χορευτικά συγκροτήματα. Ήταν μια προσπάθεια η οποία νομίζω ότι στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Οι χιλιάδες κόσμου που σήμερα είναι μαζί μας είναι πολύ σπουδαίο, όπως επίσης σπουδαίο είναι ότι ανάμεσά μας βρίσκονται συγχωριανοί μας, συμπατριώτες μας, από όλα τα μέρη του κόσμου, ξενιτεμένοι μας που βρέθηκαν αυτές τις λίγες μέρες μαζί μας. Χορευτές από διάφορα μέρη της Ελλάδας, ντυμένοι με παραδοσιακές στολές, αλλά και η παρέλαση στα σοκάκια της Λικούριας εντυπωσίασαν τους παρευρισκομένους. Μετά από το πατροπαράδοτο γλέντι ακολούθησαν οι βραβεύσεις. Τιμήθηκαν οι ιερείς του χωριού, κτηνοτρόφοι και φορείς της περιοχής. Η βραδιά ολοκληρώθηκε με παραδοσιακό γλέντι που κράτησε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, με σκοπό αυτή η διοργάνωση να γίνει θεσμός. Υπάρχουν χιλιάδες σχεδιαστές που προτείνουν